Αυτό εδώ το περίγραμμα όπως σας δείχνω είναι ο χώρος που ελέγχει το Αθήνα και το Μακεδονία ECC. Τα πράσινα που βλέπουμε είναι τα αεροπλάνα που πετάνε αυτή τη στιγμή πάνω από το δικό μας χώρο και τα οποία ελέγχουμε. Βιώνουμε πολύ στρεσογόνες καταστάσεις, ανεβαίνουν πάρα πολλοί οι παλμοί. Βρισκόμαστε στο κτίριο του Κέντρου Ελέγχου Περιοχής Αθηνών Μακεδονίας, κάτω από τον παλιό πύργο του αεροδρομίου του Ελληνικού. Εδώ στην ουσία είναι η καρδιά του συστήματος εναέρειας κυκλοφορίας, είναι το κέντρο όπου επικοινωνούν όλες οι μονάδες στην Ελλάδα. Ποιος είναι ο αριθμός των πτήσεων που διαχειρίζεστε ημερησίως? Το καλοκαίρι φτάσαμε το προηγούμενο Σάββατο 4.925. Για να σας δώσουμε να καταλάβετε το μέγεθος, το πιο σύγχρονο κέντρο της Ευρώπης που είναι το Μάστριχτ διαχειρίζεται γύρω στις 5.500 πτήσεις την ημέρα. Πόσα άτομα δουλεύουν αυτή τη στιγμή σε κάθε βάρδια? Κάθε βάρδια έχει γύρω στα 28 άτομα. Υπολοιπόμαστε αρκετά από αυτό που χρειάζεται, αλλά προσλαμβάνονται ελεκτές συνεχώς, δηλαδή, ώστε να φτάσουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εγώ όταν μπήκα ήμουνα η πρώτη σειρά που ήμασταν 60 άτομα που μπήκαμε, τα 40 ήταν οι γυναίκες. Η κυκλοφορία έχει, νομίζω, τουλάχιστον τετραπλασιαστεί. Η κυκλοφορία δεν είναι αυτό που μας φοβίζει. Έχουμε αρκετή εμπειρία και μπορούμε και διαχειριζόμαστε έναν μεγάλο όγκο κυκλοφορίας. Αυτό που μας απασχολεί είναι η κατάσταση των συστημάτων, όπου έχουμε δει όλοι μας τις βλάβες που συμβαίνουν αρκετά συχνά. Δυστυχώς έχουμε μάθει να τις διαχειριζόμαστε και αυτές. Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά το 2011 που είχαμε απώλεια οθόνης, δεν φαινόταν κανένα στόχο στην οθόνη. Αυτή η μισή ώρα, που την οποία όλοι οι συνάδελφοι κάναν ό,τι καλύτερο μπορούσαν και διαχειρίστηκαν τα αεροσκάφη με πλήρη ασφάλεια, νόμιζες ότι ήταν 2 ώρες, 3 ώρες. Ο χρόνος γενικώς εδώ πέρα έχει άλλη κλίμακα. Οι καθυστερήσεις είναι για την ασφάλειά μας, είναι για να πάνε όλες οι πτήσεις ασφαλείς στον προορισμό τους. Υπάρχει ένα κεντρικό σύστημα στις Βρυξέλλες που φροντίζει να ρυθμίζει τις αναχωρήσεις έτσι ώστε να μην υπάρχει υπερβολικός φόρτος στον έλεγχο εναέρειας κυκλοφορίας. Προφανώς μας ενδιαφέρει να μειώσουμε όσο περισσότερο την ταλαιπωρία του επιβάτη. Σου δίνει πάρα πολύ μεγάλη ηθική ικανοποίηση όταν φεύγεις στο τέλος της βάρδιας και αισθάνεσαι ότι τα έχεις καταφέρει. Είναι πολύ αγχωτικό, είναι πολύ κουραστικό, αλλά έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον.